Ρε καλό φόρμα, ρε καλό φόρμα. Ρε κοφούλο, είναι η δώρα από τη γιαγιά μου. Το το έφαγε η Μιχαλή. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύμα και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε δράστα Ματίας ημών, Δέσποτα της χώρας της ορμίας ημών, Άγιοι της εξεκαιρίας, της εξεκαιρίας ημών, Άγιοι και ονοματός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύμα και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εις τώρα εις εγγιστήτω το όνομά σου, ελθέ τη βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως την ώρα της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει μην σήμερα και άφησε μην τα οφειλήματα ημώνος και εμείς αφήμενους οφειλέτες ημών και εμείς ενέγγιση μας πειρασμών, αλλά ρίση μας από του πονηρού. Ότι σου εις τη βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με το πνεύμα των δικαίων, τα τελειωμένα, τα τύχα των ουρανών σου, δεν ανάπαυθαν. Να τον αυτάσεις στην μακαρία ζωή την άραση φιλάνθρωπε. Στην καταπαύση σου, Κύριε, που πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται ανάπαυσον. Και την ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα το κοπλέον το πναψίξιος, εν τα πέδρα οδύνη, λύπη και στερεγμός. Αναμάρτημα των παραυτών πραχθέν εν λόγω, η έργο, η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρησον. Ότι ουκ εστιν άνθρωπος ως ζήσει δικαιούχ αμάρτησης, σιγά μόνος εκτός αμάρτιας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίω δεηθόμεν, ότι εσύ η Ανάστασης, η ζωή και η μακαρή ανάπαυσης, πάντων των κεκοιμεμένων δούλου σου των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος, ηρωικώς αγωνισαμένων και ενδόξως πεσόντων, εν της ειρής του έθνους ημών αγώς υπάλληλοι και πεσχάτων Χριστέ ο Θεός ημών. Εσύ την δόξα να αναπέμπομεν συν τον Άγιο του Πατρί και τον Παναγίο και αγαθό και το Βίο του Πνεύμα, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Μας αυτή η απόλυτη του Αγίου και δικαίων της Ρέινερου του Λαζάρου και πάντων των Αγίων, δεξινάς των εξαιμών πετασάντων των ουσέν συνέζη και οντάξε, εν πόλτης Αβραάμ αναπαύση και με τα δικαίων συναριθμίσε, ημάς ελεήσει και σώσεως αγαθός του άνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ιεχόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Ακάθιση στη Θάνα για το Δήμο Αρτέα. Για το τοπικό συμβούλιο, ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου, κ. Παπανίκου Ανδρέας. Για την εθνική αντίσταση, ο κ. Σάρκουλας Λάμπρος. Για το Πολιτιστικό Σύλλογο, ο κ. Τσόλης Γεώργιος. Το Νηπιαγωγείο.
φάμπρικες και στα χωριά. Καίει το ζεστό καρβέλι, μοσκοβολιά και μέλι. Αφήστε το στεφάνι σου. Κάντε υπόκληση, κεράκι, υπόκληση. Πάμε. Άντε, φεύγουμε. Το Δημοτικό Σχολείο. Το Γυμνάσιο. Το Λύκειο. Εθνικός ύμνος. Ενός λεπτού σιγή. Θα ακολουθήσει μαθητική παρέλαση. Thank you.